Γεια σας φίλες και φίλοι, είναι το δεύτερο μέρος της ανασκόπησης του 2024 από το Catalyst. Όπως και στο πρώτο μέρος έχουμε τη χαρά να είναι μαζί μας ο Γιάννης Χαραλαμπίδης, η Αγγελική Λάζου και ο Στέλιος Ιατρού. Οπότε να μην κάνω και πάλι τις συστάσεις, γιατί υποθέτω παρακολουθήσατε, και αν δεν παρακολουθήσατε μπορείτε να πάτε και στο YouTube να δείτε το πρώτο μέρος της επισκόπησης που κάναμε για το 2024 και να προχωρήσουμε κατευθείαν στα γεγονότα. Να δώσω το λόγο στο Γιάννη, το λόγο, το συντονισμό, την ευθύνη και την κούραση. Γιάννη. Λοιπόν, ευχαριστώ πάνω, να πούμε χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο και σε το δεύτερο μέρος. Λοιπόν, νομίζω ότι πρέπει να πάμε στη Μέση Ανατολή, που είναι οπωσδήποτε το πιο σημαντικό, το κυριότερο, εν πάση περιπτώσει, το πιο πολύ συζητημένο σημείο του πλανήτη, κομμάτι του πλανήτη αυτή την περίοδο. Βεβαίως, ο ασκός του αιώλου άνοιξε στις 7 Οκτωβρίου του 2023, όπως όλοι καλά γνωρίζουμε, με την τρομοκρατική επίθεση της Χαμάς τότε, μέσα στο έδαφος του Ισραήλ, με την δολοφονία περίπου 1.200 ανθρώπων, με την απαγωγή πάνω από 200 πολιτών του Ισραήλ αλλά και άλλων χωρών, πολλοί από τους οποίους εξακολουθούν να παραμένουν όμηροι στη λωρίδα της Γάζας. Λοιπόν, μέσα στο 2024, που ελπίζαμε καταρχάς ότι θα δούμε το κλείσιμο αυτής της σύγκρουσης στη λωρίδα της Γάζας μετά από την εισβολή των Ισραηλινών δυνάμεων, είδαμε πολύ περισσότερα πράγματα. Είδαμε βεβαίως να παραμένει ακόμα ανοιχτή η πληγή, το μέτωπο της Γάζας, ακόμα και τώρα όσο μιλάμε. Είδαμε και παρά τα αλλεπάλληλα ουσιαστικά στάδια μιας ειρηνευτικής διαπραγμάτευσης που ξεκινάει, σταματάει, ξαναξεκινάει, ξανασταματάει με έναν αέναο τρόπο, χωρίς να υπάρχει μέχρι στιγμής αποτέλεσμα. Μετά έχουμε ουσιαστικά το άνοιγμα ενός δεύτερου μετώπου σε σχέση με τον Νότιο Λίβανο. Εκεί μια σύγκρουση που σοβούσε ήδη από τον Οκτώβριο του 2023, μια σύγκρουση ανάμεσα ο Ισραήλ και την πόλεμος, που τα είχε όλα, είχε και συγκρούσεις, είχε εισβολή των Ισραηλινών δυνάμεων και δημιουργία ζώνης ασφαλείας μέχρι τον ποταμό Λιτάνη, σε όλο το έδαφος του Νοτιού Λιβάνου ουσιαστικά. Είχε κινηματογραφικού τύπου χτυπήματα, όπως η ανατείναξη των βομβιτών και των ασυρμάτων της Χεσμολάχ. Είχε ουσιαστικά μια ειρηνευτική διαδικασία στη συνέχεια, με μια κατάπαυση του πυρός, η οποία έγινε με αμερικανογαλλική πρωτοβουλία. Και βεβαίως τώρα, στα τέλη του 2024, από και τα μέσα Δεκεμβρίου είχαμε μια σαρωτική εξέλιξη στη Συρία, μια κατάρρευση εν ρηπή οφθαλμού ουσιαστικά του καθεστώτος του Μπασάρ Αλ-Άσαντ, κάτι το οποίο δεν είχε γίνει επί 12 και χρόνια εμφυλίου πολέμου. Έγινε ουσιαστικά μέσα σε 10 μέρες με ένα blitzkrieg, με μια αστραπιαία προέλαση των αντικαθεστωτικών δυνάμεων από την επαρχία Ιντλίμπ μέχρι τη Δαμασκό, την οποία και κατέλαβαν τη φυγή του Μπασάρ Αλ-Άσαντ εκτός Συρίας, Ρωσία. Όλες αυτές οι εξελίξεις παραμένουν βεβαίως σε ισχύ, θα έλεγε κανείς, σε κίνηση τα γεγονότα στη Μέση Ανατολή. Οι συμφωνίες του Αβραάμ ανάμεσα στο Ισραήλ και τις αραβικές χώρες παραμένουν παγωμένες ουσιαστικά. Μια ειρηνευτική διαδικασία για τη Γάζα, η οποία κινείται με τους δικούς της ρυθμούς και την οποία, από ό,τι φαίνεται, και η ηγεσία του Ισραήλ, αλλά ενδεχομένως και οι εναπομείναντες σκληροπυρηνικοί της Χαμάς δεν ενδιαφέρονται ιδιαίτερα να κλείσουν. Το Ισραήλ, το οποίο έχει τους δικούς του ρυθμούς, με διάφορες κυβερνητικές αλλαγές, αλλά με έναν μοναδικό survivor, πολιτικό survivor, τον Μπενιαμίν Νετανιάχου, ο οποίος έχει καταφέρει πια να έχει και τον βασικό του φίλο και σύμμαχο στο Λευκό Οίκο σε μερικές εβδομάδες, τον Ντόναλντ Τραμπ. Αυτά σαν μια πάρα πολύ σύντομη περιεκτική εισαγωγή στο ποιο είναι το περιβάλλον που μας κληροδοτεί το 2024
σε σχέση με την Μέση Ανατολή. Να ξεκινήσω ζητώντας ένα σχόλιο από το Στέλιο Ιατρού. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι οι εξελίξεις που ήρθαν στο 24, στην ουρά, ας πούμε, του πολέμου αυτού που ξεκίνησε στη Γάζα, ξανασχεδίασαν το σκηνικό της Μέσης Ανατολής και το έστρωσαν με νέες δυνατότητες για μελλοντικές εκβάσεις που ακόμα μας είναι άδειλες. Μέχρι τώρα γνωρίζαμε, ας πούμε, για παράδειγμα στη Συρία, ότι είχαμε τρεις δυνάμεις που είχαν μεγάλη επιρροή. Ήταν το Ιράν πρώτο, χρονολογικά, στήριζε τον Μπάσαρ Αλ-Άσαντ. Ήταν μετά η Ρωσία, από το 2015 και έπειτα. Και στο τέλος είχαμε και την Τουρκία, η οποία είχε καταλάβει και μια ζώνη στο βορρά και εκπαίδευε και χρηματοδοτούσε και παρήχε στήριξη και εξοπλισμό και όλα τα καλά στους Ισλαμιστές αντάρτες που δρούσαν στο Ιντλίπ, που εκεί τουλάχιστον είχαν καταφύγει. Ήταν πολύ μικρή η αμερικάνικη παρουσία στην Συρία μετά την κατάρρευση του Ισλαμικού Χαλιφάτου. Αυτά όλα τροποποιήθηκαν μετά την πτώση του καθεστώτος Άσαντ, άλλαξαν πάρα πολύ. Θεωρούμε ότι μετά την διάλυση το σημαντικό πλήγμα που έχει δεχτεί η Χαμάς, το σημαντικό πλήγμα που έχει δεχτεί η Χεσμολάχ και την κατάρρευση του καθεστώτος Άσαντ, το Ιράν βρίσκεται μαζί με την προβολή ισχύως του στη Μέση Ανατολή, που ήταν στο Ιράκ και στη Συρία κυρίως, βρίσκεται σε μια αποδρομή, το καθεστώς δηλαδή των Αγιατολάδων της Τεχεράνης. Τελευταία μεγάλη δύναμη που ανήκει στο λεγόμενο άξονα της αντίστασης είναι οι Χούθι της Ιεμένης, στους οποίους αυτές τις μέρες ξεκίνησε σοβαρή αεροπορική εκστρατεία ο Νετανιάχου. Είδαμε τους βομβαρδισμούς εχθές στο αεροδρόμιο της Ιεμένης, παρόντος και του Τέντρος Αντανόμ Γκεμπαγέζος, που είναι ο πρόεδρος του ΠΟΗ. Από την άλλη μεριά, η θέση της Ρωσίας και αυτή έχει εξασθενήσει στη Συρία, γιατί ψάχνει να βρει τρόπο αυτή τη στιγμή με διαπραγματεύσεις με το νέο καθεστώς της Δαμασκού. Εγώ δεν θα πω όλης της Συρίας, θα πω της Δαμασκού. Και κακώς ορισμένοι βιάζονται να πούνε ότι αυτή είναι η νέα κυβέρνηση της Συρίας. Είναι της Δαμασκού. Είναι μια πολύ μικρή ζώνη μέσα στην Συρία που ελέγχει η δύναμη του HTS. Προσπαθεί να έρθει λοιπόν σε διαπραγματεύσεις για να κρατήσει κάποιες από τις βάσεις, κυρίως δύο βάσεις έχει. Η μία είναι η ρωσική αεροπορική βάση στο Μέιμιμ και η άλλη είναι η ναυτική βάση, η μόνη ρωσική βάση σε θερμά ύδατα στο Ταρτούς, που λέμε η ελληνική Ταρσός που είχαμε, το ιταλικό όνομα, και διαθέτει η Ρωσία και μερικές δεκάδες ακόμα φυλάκια και παρατηρητήρια μέσα στη Συρία. Η Ρωσία διαθέτει τέτοια. Και εκεί πέρα έχουν αποκλειστεί περίπου 3.000 Ρώσοι, οι οποίοι ψάχνουν να βρουν, είναι όμοιροι θα λέγαμε, είναι ένα κομμάτι της διαπραγμάτευσης της Μόσχας με το νέο καθεστώς της Δαμασκού, τις απολύνουν. Αυτό που όλοι οι αναλυτές λένε είναι ότι προκύπτει η Τουρκία ως ενισχυμένη από αυτό που συνέβη. Γνωρίζαμε άλλωστε ότι αυτή ουσιαστικά διοικούσε το κρατήριο του Ιντλίμπ και αυτή είναι τώρα που διαθέτει μεγάλη περιοχή στη νέα κυβέρνηση της Δαμασκού. Περίπου όλοι οι υπουργοί που διόρισε ο Αχμέντ Αλ-Σάρα έχουν τουρκικό διαβατήριο. Έχουμε σειρά επισκέψεων αυτό το διάστημα Τούρκων αξιωματούχων και χαμηλόβαθμων και πιο επιφανών, όπως ο πρώτος είχε πάει ο Ιμπραήμ Καλίν, μετά πήγε και ο Χακάν Φιντάν. Αύριο θα πάει εκεί ο Υπουργός Ενέργειας. Θα περάσουν πολλοί Τούρκοι, ο Αλπασλάν Μπαϊρακτάρ. Θα περάσουν πολλοί Τούρκοι υπουργοί από εκεί για να κλείσουν ένα σωρό συμφωνίες που σχετίζονται και με την οικονομία και με τις τράπεζες και με την ενέργεια. Και όταν λένε ενέργεια δεν είναι μόνο την παροχή ηλεκτρισμού, αλλά και την αναβίωση ορισμένων σχεδίων που έχει η Τουρκία για τη δημιουργία ενός αγωγού που θα συνδέει το Ιράκ με τη Συρία και με την Τουρκία απότερα και από εκεί με την Ευρώπη. Φυσικά μας ανησυχεί το τελευταίο διάστημα η φημολογία για την προσέγγιση, για την υπογραφή μιας συμφωνίας που θα καθορίζει με παράνομο τρόπο και αντικανονικό προς την σύμβαση UNCLOS του 1982 ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα ανάμεσα στην Τουρκία και τη Συρία, με τρόπο που θα αγνοεί την ύπαρξη
του νησιωτικού κράτους της Κύπρου. Και αυτό εδώ πέρα είναι μια προοπτική, μπορεί να συμβεί, μπορεί να μην συμβεί, θα το δούμε. Υπάρχει βέβαια μια παράδοση στην ερντογανική εποχή να μας προειδοποιεί με σειρά τέτοιων δηλώσεων χαμηλότερων αξιωματούχων και στο τέλος τελικά να συμβαίνει αυτό το πράγμα για το οποίο μας προειδοποιούσε. Γιατί είναι πάγια τακτική του Ερντογάν να λέει ότι εγώ ήμουν πάντα τίμιος διεθνώς. Εγώ τα έλεγα, δεν ευνηδίασα κανέναν. Το θέμα είναι πόσα όπλα διαθέτουν τα δύο ελληνικά κράτη, δηλαδή η Κύπρος και η Ελλάδα, με διπλωματικά μέσα, για να αποτρέψουν κάτι τέτοιο. Προς το παρόν έχουμε εξαντλήσει, άκουγα και σήμερα τον αναπληρωτή κυβερνητικό πρόσωπο της Κυπριακής Δημοκρατίας, στο ΡΙΚ. Ενημερώνουμε τους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μπας και ασκήσει κάποια πίεση η Ευρωπαϊκή Ένωση στο καθεστώς αυτό της Συρίας, το οποίο μετά τις εκλογές του Μαρτίου, αν γίνουν το Μάρτιο, θυμόμαστε και την εμπειρία μας από τη Λιβύη, τελικά όταν εξαγγέλλονται εκλογές, αν γίνονται και πότε γίνονται. Αν γίνουν εκλογές το Μάρτιο, μάλλον θα είναι και αυτή η παράταση η οποία θα επικρατήσει. Διότι είτε οι ίδιοι, επειδή συνεχίζεται η ένοπλη σύραξη στη Συρία, είτε οι ίδιοι οι HTS και οι δυνάμεις της, είτε η Τουρκία, για την οποία πάντα το περιμένουμε ότι κάποιο Σαββατοκύριακο θα εισβάλλει πολύ πιο ενεργά μέσα στο Συριακό έδαφος για να καταπολεμήσει τους Κούρδους, θα μεριμνήσει να βγάλει από τη μέση. Θα μεριμνήσουν και οι HTS και η Τουρκία θα βγάλουν από τη μέση παρατάξεις αντιπολιτευόμενες στην Χαγιάτ Ταχρήρ al-Σάμ. Προς το παρόν είναι μια κυβέρνηση προσωρινή, ιονή μόνιμη, αν επικρατήσει στις εκλογές του Μαρτίου, αν γίνουν εκλογές του Μαρτίου. Το σκηνικό πάντοτε όταν αναταράσσεται πάρα πολύ, όταν τροποποιείται πάρα πολύ, είναι ανησυχητικό και γι' αυτό βλέπουμε ότι πολλές δυνάμεις επιχείρησαν τις πρώτες μέρες να έρθουν σε επαφή με το νέο καθεστώς της Δαμασκού. Είδαμε και γερμανική αντιπροσωπεία, είδαμε και από την Ευρωπαϊκή Ένωση κάποιες επαφές να γίνονται, να δουν προς τα πού πηγαίνει το πράγμα. Σίγουρα αυτό που μας ενδιαφέρει, αυτό που κρατάμε, είναι ότι μεταβλήθηκε το σκηνικό στην Συρία δυσμενώς για το Ιράν, ευμενώς για την Τουρκία, περίπου δυσμενώς για τη Ρωσία. Θα δούμε αν θα κρατήσει κάποια ή και τις δύο βάσεις της. Ήδη έχουν ξεκινήσει οι Ρώσοι επαφές με το καθεστώς του Χαλίφα Χάφτα στη Λιβύη για να μεταφέρουν εκεί τις ναυτικές τους δυνάμεις. Μαθαίνουμε από πηγές του Κρεμλίνου ότι η Μόσχα δεν κατηγορεί την Άγκυρα για αυτό που συνέβη και παραμένει ευμενώς διακείμενη προς την Άγκυρα. Δηλαδή, το αντίθετο θα συμβαίνει. Όταν ακούμε τέτοιες επιβεβαιώσεις από το Κρεμλίνο, πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί. Μάλλον το αντίθετο θα συμβαίνει. Μάλλον θα πρέπει να τους έχει ενοχλήσει πάρα πολύ αυτό, ότι κινδυνεύουν να χάσουν τις βάσεις τους και την παρουσία τους εκεί. Θα έχει η Αμερική μεγαλύτερη επιρροή στη Συρία. Η πάγια θέση των ΗΠΑ εδώ και πάρα πολλά χρόνια είναι η απομάκρυνση, όπως έχουμε πει, των στρατευμάτων από τα πεδία των μαχών. Θυμόμαστε τη σύνοδο κορυφής, όχι κορυφής, υπουργών, ήταν ηγέτες στο Ριάντ 6-7 Ιουνίου του 2023 και είχε πάει ο Μπλίνκεν εκ μέρους των ΗΠΑ, οπότε τυπικά δεν είναι κορυφής. Σε αυτή τη σύνοδο του Ριάντ είχαν αποφασίσει οι ΗΠΑ και οι χώρες του Περσικού κόλπου, τον Ιούνιο του 2023, να μεριμνήσουν οι χώρες του Περσικού κόλπου να επανενσωματώσουν το καθεστώς Άσαντ, δηλαδή τη Συρία, μέσα στον αραβικό κόσμο, στον αραβικό σύνδεσμο, και μια πολύ κρίσιμη ρύθμιση της συμφωνίας που είχαν υπογράψει οι ΗΠΑ με τους Άραβες ήταν να μεριμνήσουν για να ασκήσουν επιρροή οι Άραβες, ούτως ώστε να απομακρυνθούν οι ξένες δυνάμεις, δηλαδή Ρωσία, Τουρκία, Ιράν, αυτό που λέμε η πρωτοβουλία της Αστάνας, από τη Συρία. Αυτό με την εισβολή, με την πολεμική επιχείρηση της Χαγιάτ Ταχρήρ al-Σάμ, που είχε και την υποστήριξη του Κατάρ και της Τουρκίας, αυτό κάπως έχει σε ένα βαθμό επιτευχθεί. Δηλαδή, οι δύο από τις τρεις χώρες που ήταν ξένες δυνάμεις στη Συρία να έχουν απομειωθεί σε ισχύ, σε δύναμη, σε παρουσία. Αυτό δεν σημαίνει ότι η Τουρκία εξυπηρέτησε τους σκοπούς αυτής της συνόδου, στην οποία άλλωστε δεν μετήχε, τον Ιούνιο του 2023. Εξυπηρετεί δικούς σκοπούς. Και όλα αυτά συμβαίνουν γιατί η Τουρκία θέλει να προλάβει πριν την 20η Ιανουαρίου να φτιάξει ορισμένα τελεσμένα, τα οποία θα είναι πολύ δύσκολο για οποιονδήποτε δεν είναι πρόθυμος να βουτήξει τα χέρια του μέσα στο χώμα, να μην ανατραπούν αυτά τα τελεσμένα. Θέλει να προβάλλει την ισχύ της, να δημιουργήσει ισχύ. Δεν την ενοχλεί να ενσωματώσει ως προτεκτοράτο τη Συρία.
ούτως ή άλλως για ένα μεγάλο κομμάτι της Συρίας τόσα χρόνια λειτουργούσε έτσι, με χρηματοδότηση του Κατάρ και δική της χρηματοδότηση φυσικά ευνοούσε αυτές τις ένοπλες Ισλαμιστικές δυνάμεις που έδρευαν στο Ιντλίπ και αλλού. Και δεν θα την ενοχλήσει επίσης να οριοθετήσει μια παράνομη ΑΟΣ, δεν θα είναι η πρώτη φορά, μεταξύ του νέου καθεστώτος της Δαμασκού, δεν θα πω λοιπόν ολόκληρης Συρίας, πάντα εκεί προσέχω να λέω το καθεστώς της Δαμασκού, και της Ιδίας. Θα γεννήσει πραγματικότητες σε νομικό επίπεδο. Δεν θα γεννήσει σε νομικό επίπεδο πραγματικότητες, αλλά πραγματικότητες γεωπολιτικές θα γεννήσει. Και αυτή η νέα παράνομη οριοθέτηση, εάν ποτέ συμβεί και με ποιους όρους θα συμβεί. Δεν νομίζω ότι ο Ντόναλντ Τραμπ θα κάτσει να ασχοληθεί πάρα πολύ βαριά με τη χαλιναγώγηση του Ερντογάν. Και την πρώτη φορά και στην πρώτη του προεδρία προσπάθησε και να τον προσεγγίσει και προσπάθησε καμιά φορά να τραβήξει το χαλινάρι. Δεν έκανε όμως κάτι συγκλονιστικά δραστικό. Πέραν αυτού που φημολογείται, ας πούμε, ότι κατέσσεψε την τουρκική λίρα, συνέβη έτσι στην πράξη. Δηλαδή, έδωσε μια εντολή στην πρώτη προεδρία, ο Πούτιν καταστρέψε την τουρκική λίρα και έπεσε η τουρκική λίρα, ή η τουρκική λίρα υπέστη βλάβες και ζημίες από την ερντογανική οικονομική υπερέκταση, που με ένα μικρό σμπροξηματάκι στις αγορές αξιών οδήγησαν στην κατρακύλα της τουρκικής λίρας, την οποία η τουρκική λίρα ήδη τα Erdoganomics, τα οικονομικά του Ερντογάν, την υπονόμευαν. Νομίζω ότι μερικές φορές πιστώνουμε στις ΗΠΑ περισσότερα από όσα πραγματικά έχουν οι ίδιες κινήσει με δική τους πρωτοβουλία. Οι προτεραιότητες των ΗΠΑ πλέον στρέφονται προς τον Ινδοειρηνικό. Όσον αφορά τη Μέση Ανατολή, θα στραφούν περισσότερο στην προστασία των Ισραηλινών συμφερόντων, του Ισραήλ δηλαδή σαν κράτους και των επιχειρήσεων που το Ισραήλ αναλαμβάνει στα πεδία των μαχών και στη Συρία. Έχει κάνει μια μήνυ εισβολή το Ισραήλ στη Συρία, έχει φτάσει μέχρι το όρος Ερμών. Και όχι τόσο πολύ να δαπανίσουν οι ΗΠΑ ένα μεγάλο πολιτικό κεφάλαιο, για παράδειγμα, για την ίδρυση κουρδικού κράτους, κάτι το οποίο ακουγόταν μέχρι πρόσφατα, ότι οι ΗΠΑ μαζί με το Ισραήλ, λέω αυτό και τελειώνω, προωθούσαν μία δημιουργία ενός συνόλου από αυτόνομα κουρδικά κράτη, ένα αυτόνομο στη Συρία, το αυτόνομο που υπάρχει ήδη στο Βόρειο Ιράκ, ένα αυτόνομο, πώς θα γινόταν αυτό, στο Ιράν, και αυτό που φοβόταν πάρα πολύ ο Ερντογάν, κάποιο αυτόνομο κουρδικό κράτος στην Τουρκία, που όλα μαζί θα φτιάχνουν μία αυτόνομη συνομοσπονδία. Αυτό είναι μία θλιβερή ιστορία που συμβαίνει με τους Κούρδους. Κάθε φορά που κάποιος θέλει να τους αξιοποιήσει για κάτι, για να μην πω τη λέξη εκμεταλλευτεί, να τους αξιοποιήσει για κάτι, τους τάζει αυτονομία, εξαρτησία κτλ. Δεν ξέρουμε πόσο πολιτικό κεφάλαιο είναι πρόθυμο να δαπανίσει, να ταρακουνήσει πάρα πολύ δηλαδή τον χάρτη της Μέσης Ανατολής και να γεννήσει στα επόμενα 4 χρόνια ή στα επόμενα 2 χρόνια, που λέγαμε νωρίτερα στο διάλογο με τον Πάνο, τα επόμενα 2 χρόνια να φτιάξει ένα κράτος καινούριο που θα ταράξει τόσο πολύ τον χάρτη της Μέσης Ανατολής. Υπενθυμίζω ότι τα σύνορα είναι ιερό πράγμα στις διεθνείς σχέσεις και αλλάζουν μόνο με πόλεμο ή από την ανάγκη, από τον εξαναγκασμό. Αυτά. Ωραία. Άνοιξε ο Στέλιος πάρα πολύ έτσι, χαρακτηριστικά και τα ζητήματα της εμπλοκής της Τουρκίας. Να πάμε στην Αγγελική Λάζου. Για την όλη αυτή βεβαίως διαμόρφωση του νέου σκηνικού στη Μέση Ανατολή και για το ρόλο, να ρωτήσω ιδιαίτερα, που παίζει το Ισραήλ σε αυτή την επαναχάραξη της μεγάλης εικόνας στη Μέση Ανατολή. Δεν ακούμε την Αγγελική. Όχι, δεν ακούμε την Αγγελική. Να πάμε στον Πάνο μέχρι να το λύσουμε αυτό. Ναι, απλώς να πούμε, Αγγελική, αν μπορείς να συνδεθείς ξανά, να μπεις και να βγεις ξανά, μήπως μπορέσουμε να έχουμε το μικρόφωνο σου. Αυτό που ήθελα να πω εγώ ανάμεσα στα άλλα είναι το εξής, ότι βλέπουμε 2 πράγματα τα οποία δεν συζητάμε στην πραγματικότητα. Ενώ δηλαδή έχουμε μια μερική εικόνα του τι κάνει το τι γίνεται, ποια είναι η πραγματικότητα που διαμορφώνεται στο πεδίο, δηλαδή το πώς το Ισραήλ φαίνεται να κερδίζει βραχυπρόθεσμα τουλάχιστον, το πώς οι γύρω δυνάμεις οι οποίες πρόσκυνται στο Ιράν εξολοθρεύονται η μία μετά την άλλη. Δεν βλέπουμε ένα μακροπρόθεσμο στρατηγικό στόχο για το πώς αυτό θα μπορέσει να αλλάξει όσον αφορά το να υπάρχει ειρήνευση.
Αυτό είναι ένα σημαντικό πρόβλημα που έχει να κάνει με το ίδιο το Ισραήλ, με την ίδια τη στρατηγική που έχει και με τη δυσκολία την οποία θα έχει σταδιακά, ακριβώς λόγω του ότι η εικόνα του, παρότι είναι ένα πολύ ισχυρό κράτος, το οποίο φυσικά θα πρέπει να υπάρχει στην περιοχή, δυσκολεύει ως προς το να βρεθεί μια κοινή συνισταμένη έτσι ώστε να συνυπάρξει με τους γύρω. Αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο είναι ότι είναι πολύ δύσκολο να έχουμε ειρήνευση σε μια περιοχή όπου κυριαρχείται από failed states. Δηλαδή, αν έχουμε μια σειρά από κράτη τα οποία είναι στην πραγματικότητα μαύρες τρύπες, όπως είναι το Ιράκ εδώ και πάρα πολλά χρόνια, όπως είναι ή τείνει να γίνει, μάλλον όπως είναι η Συρία, παρότι φαίνεται να υπάρχει αυτή τη στιγμή κάποιος που έχει πάρει την εξουσία και που κυβερνά, όλα αυτά δημιουργούν συνθήκες αστάθειας και δημιουργούν συνθήκες οι οποίες δεν επιτρέπουν να υπάρξει μια μακροπρόθεσμη λύση την οποία θα πρέπει να αναζητήσουμε. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Και το δεύτερο κομμάτι είναι ότι η εξέλιξη στη Συρία είναι και προσωπικό πλήγμα απέναντι στον Πούτιν. Είναι προσωπικό πλήγμα προς τον Πούτιν τόσο όσον αφορά το image του, δηλαδή την εικόνα της Ρωσίας, η οποία μπορεί να ανταπεξέρχεται σε πάρα πολλές συνθήκες και να μπορεί να επιβάλλει τη θέλησή της σε πολλά μέρη, αλλά είναι και πρακτικά ένα πλήγμα προς τη Ρωσία, καθώς όπως είπε και ο Στέλιος, οι βάσεις στη Συρία αρχίζουν να φεύγουν από εκεί και να αναζητούμε καινούριους δρόμους, δηλαδή στην πραγματικότητα αναζητούν έναν άλλο δρόμο διαμετακομιστικό των δυνάμεών τους, έτσι ώστε να μπορούν να επηρεάζουν σε διάφορα πεδία τα οποία βρίσκονται, είτε ως κρατικοί δρόντες είτε ως μη κρατικοί δρόντες. Μπορεί η Ελλάδα να κάνει κάτι? Η Ελλάδα νομίζω δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Μπορεί στην πραγματικότητα να ζητά, να λαμβάνουν υπόψη οι εταίροι της όταν όποια ευρωπαϊκή θέση υπάρξει και αν υπάρχει ευρωπαϊκή θέση και στο βαθμό που αυτή θα μπορεί να καθορίσει οτιδήποτε και το δικό της συμφέρον. Αυτό που μπορεί να κάνει είναι να είναι όσο γίνεται πιο έτοιμη για οποιαδήποτε άλλη εξέλιξη σε σχέση με την ΑΟΣ, όπως ανέφερε και ο Στέλιος νωρίτερα. Δεν είναι πολλά άλλα που μπορούν να γίνουν. Αυτό είναι το σχόλιο μου εμένα. Να προχωρήσουμε και στους υπόλοιπους. Στην Αγγελική προφανώς, η οποία θα δοκιμάσουμε να δούμε αν την ακούμε τώρα. Με ακούτε τώρα? Μια χαρά. Τέλεια. Ωραία. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι πρέπει εμείς λίγο να κάνουμε υπομονή, να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα στη Μέση Ανατολή. Ίσως καθυστερήσαμε πάρα πολύ να αναγνώσουμε και το τι συνέβη στην ευρύτερη περιοχή από την Αραβική Άνοιξη και μετά. Και εμείς πια είμαστε σχολιαστές. Αλλά θέλω λίγο να βάλω δύο παραμέτρους, αν προλάβουμε να τις συζητήσουμε. Η μία αφορά στο ρόλο των Ηνωμένων Πολιτειών εκεί. Και γιατί το λέω? Άκουσα τον Πάνο με πάρα πολύ προσοχή που είπε ότι από τους στιγμένους αυτής της εξέλιξης φαίνεται να είναι η Ρωσία, γιατί έχει κάπως πληγεί το γόητρο του Βλαντίμιρ Πούτιν. Όμως να θυμίσω ότι ο Ταγί Ερντοάν μετά την εξέλιξη αυτή είπε ότι στον πλανήτη υπάρχουν δύο ηγέτες πλέον, εγώ και ο Πούτιν. Σε αυτό καταλαβαίνω ότι με έναν τρόπο θα επιχειρήσει να απαντήσει και ο Ντόναλντ Τραμπ. Θα δούμε πώς θα το κάνει. Δεν είμαι πάρα πολύ σίγουρη ότι θέλει να εγκαταλείψει τους Κούρδους συμμάχους. Δεν είμαι πολύ σίγουρη, αλλά δεν είμαι ούτε ιστορικός, όπως καταλαβαίνετε, ούτε διπλωμάτης. Το λέω αυτό με την ενασχόληση που έχω με το θέμα και δημοσιογραφικά. Μου έκανε δε πολύ μεγάλη εντύπωση, να το πω και αυτό δημοσιογραφικά, όταν είδα αυτή την άνεση με την οποία ο Τζολάνι μπήκε πια στη Δαμασκό. Μου θύμισε αυτό που είχαμε ζήσει στο Ιράκ. Αυτή που περιμέναμε μια πάρα πολύ μεγάλη μάχη, θυμίζω εμείς οι δημοσιογράφοι, και είδαμε απλώς μια κατάσταση να μπαίνει ο Αμερικανικός στρατός, μόνο που δεν τους είχαν τον καφέ έτοιμο. Θα ήταν νομίζω πιο χρήσιμο να περιμένουμε, να δούμε τις εξελίξεις, να δούμε πώς θα κινηθούν και οι Ηνωμένες Πολιτείες μόλις αναλάβει πια και επίσημα ο Ντόναλντ Τραμπ. Όμως υπάρχει ένα θέμα εδώ, σε αυτό που συμβαίνει στη Συρία, και το θίξατε όλοι οι ομιλητές. Τι θα γίνει με αυτό το μνημόνιο που αφορά στην ΑΟΣ που θέλει να χαράξει ο Ερντοάν με τη νέα διοίκηση της Συρίας ή της Δαμασκού, όπως είπε ο Στέλιος. Και το κρατάω γιατί για να το λέει κάτι παραπάνω ξέρει. Εκεί εμένα μου είναι αδιανόητο να λέω ότι η Ελλάδα τι μπορεί να κάνει? Τίποτα δεν μπορεί να κάνει, απλά να το λέει που και που και ό,τι γίνει. Νομίζω ότι αυτή η τακτική, αυτή η διπλωματική πορεία έχει οδηγήσει σε πολύ μεγάλα σφάλματα τη χώρα.
Δεν περιμένεις να εξελιχθεί μια κατάσταση και μετά να πας να την καταγγείλεις. Για παράδειγμα, έχουμε δει τον Ερντοάν, το είπε και ο Στέλιος, αν δεν κάνω λάθος, ότι κάθε 3 και λίγο στέλνει χαμηλότερης βαθμίδας αξιωματούχους να μεταφέρουν μια κατάσταση, μια προώθηση, μία, μέχρι που αυτό γίνεται πράξη και ερχόμαστε μετά και κλαίμε πάνω από το χυμένο γάλα. Νομίζω ότι η Ελλάδα θα έπρεπε να έχει πάρει τα μαθήματά της και να μην αφήνει τίποτα αναπάντητο. Δηλαδή, πραγματικά θα έπρεπε ο Υπουργός Εξωτερικών της χώρας μας, ο κ. Γεραπετρίτης, κάπως να έχει τοποθετηθεί, να τοποθετείται κάθε μέρα, στα διεθνή φόρα, κάθε μέρα. Να εξηγεί ότι δεν μπορεί να υπάρξει αυτή η ΑΟΣ. Δεν μπορεί να χαράσει η Τουρκία κατά το δοκούν τις δικές της ΑΟΣ. Ή σε κάθε περίπτωση ας πάρουν μια απόφαση, να κάνουν μια σοβαρή συζήτηση στην Ελληνική Βουλή και να πάνε πια τα ναυτικά όρια στα 12 μίλια, αυτό που το συζητάμε και στο Αιγαίο, και πάμε εκεί να δούμε και να μετρηθούμε. Αφήνουμε πάρα πολύ χώρο στον γειτονά μας, που είναι αναθεωρητής, που είναι με τα χαρακτηριστικά που είναι, που ακόμα και ο πιο έξυπνος πολιτικός του κόσμου να είναι. Μην ξεχνάμε ότι όταν είσαι 20 χρόνια στην εξουσία νιώθεις πια παντοδύναμος και υπάρχουν παράμετροι που μπορεί να μην τους υπολογίσεις, αλλά εμείς μπορούμε να τους υπολογίσουμε. Έχουμε εξωτερική πολιτική, είναι ενιαία η γραμμή μας. Δεν είναι δυνατόν να λέμε άσε να περιμένουμε να υπογραφεί αυτό το μνημόνιο, να δούμε, να πάμε, να το καταγγείλουμε. Μετά δεν μπορούμε να κατηγορούμε μόνο την Ευρωπαϊκή Ένωση για αποφάσεις που δεν παίρνει, όταν και εμείς αφήνουμε τα πράγματα να εξελίσσονται. Πόσο καιρό μας λένε ότι πλέον η άμυνά μας είναι ενισχυμένη, μπορούμε να απαντήσουμε, δεν είμαστε μόνο στην αποτροπή, αλλά μπορούμε και στο πεδίο. Ωραία. Και δεν κάνουμε τα διπλωματικά βήματα που οφείλουμε να κάνουμε. Ακούμε μία Χάγη για το συνυποσχετικό, ακούμε. Δεν θα πάμε ποτέ στη Χάγη, είναι δεδομένο αυτό. Γιατί είναι δεδομένο δηλαδή, πώς το ξέρουμε? Δεν θεωρώ ότι θα μπορέσει να υπάρξει συμφωνία ανάμεσα στις δύο χώρες, γιατί χρειάζεται συνυποσχετικό. Δηλαδή θα πάμε εκεί να συζητήσουμε ένα πράγμα. Δεν πιστεύω ότι ο Ερντοάν θα συμφωνήσει με την ελληνική πλευρά να πάμε να συζητήσουμε ένα πράγμα, ΑΟΣ υφαλοκρηπίδα. Δεν το πιστεύω για τον Ερντοάν. Δεν λέω ότι υπάρχει κάτι καλύτερο απέναντι στη γειτονική χώρα, σε πολιτική δύναμη. Δηλαδή δεν ξέρω τι θα έκανε κάποιος άλλος πρόεδρος, αλλά ο Ερντοάν δεν νομίζω, και να σου πω και κάτι, γιατί να το κάνει. Είναι παντοδύναμος. Έχει 47% πληθωρισμό η χώρα του και αυτός έχει ό,τι καλύτερο υπάρχει σε άμυνα. Έχει εργοστάσια. Γιατί να το κάνει? Γιατί να πάει να υπογράψει ένα συνυποσχετικό με την Ελλάδα, η οποία τον αφήνει να κινείται όπως νομίζει? Γιατί με το τουρκολιβικό μνημόνιο τι ακριβώς κάναμε? Θα σου πω... Πού? Σε τι επίπεδο? Μεταξύ μας το συζητάμε. Δεν νομίζω ότι έχουμε αφήσει πάρα πολύ χώρο και να είδες πώς η Μέση Ανατολή επηρεάζει σε πολύ μεγάλο βαθμό την Ελλάδα. Και επίσης εγώ για το Ισραήλ, που θεωρώ ότι είναι σύμμαχος της χώρας, όλα εξαρτώνται τελικά πού θέλουμε να πάμε στην ενεργειακή μας πολιτική και πού θέλει και το Ισραήλ να την πάει. Δηλαδή, είδα αυτές τις προηγούμενες μέρες να συζητείται πάρα πολύ από την πλευρά της Τουρκίας η κατάργηση του EastMed. Εμείς τι θα κάνουμε, θα το αφήσουμε? Γιατί δεν προχωράει το έργο? Θέλω να πω, έχουμε όπλα που δεν τα χρησιμοποιούμε. Ωραία. Ναι, πρέπει να τοποθετηθεί και η Αθηνά, γιατί έχουμε τοποθετηθεί όλοι σε έναν κύκλο. Η Αθηνά δεν έχει τοποθετηθεί. Και μετά να επιστρέψουμε, γιατί και εγώ ήθελα να πω κάτι, ένα-δύο πραγματάκια, και ο Στέλιος είδα ότι ήθελε να προσθέσει κάτι. Ναι, εγώ πρώτον θέλω να κάνω ένα αρχικό σχόλιο, γιατί θέλω να μείνω στο ερώτημα για τη Μέση Ανατολή. Αλλά τώρα μπήκε από το παράθυρο το θέμα των ελληνοτουρκικών σχέσεων, που το θεωρώ εξαιρετικά σημαντικό και που πιστεύω ότι η Ελλάδα έχει μια σωστή και σταθερή και πάγια εξωτερική πολιτική. Και αυτή η σταθερή, πάγια και αποτελεσματική για την ώρα εξωτερική πολιτική είναι ο σεβασμός στην νομιμότητα. Και ο σεβασμός στην νομιμότητα μας οδηγεί στη Χάγη. Τώρα, αν θα το κάνει ο Ερντογάν ή δεν θα το κάνει, αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Αλλά ότι εμείς πρέπει να επιμείνουμε σε αυτό, ότι αυτή είναι η βασική στρατηγική μας επιλογή, ότι αυτό είναι το βασικό όπλο που μας ανοίγει στον κόσμο και διαμορφώνει συμμαχίες, νομίζω ότι αυτό δεν θα πρέπει να το αμφισβητήσουμε ούτε λεπτό. Τώρα, αν ο Υπουργός θα μπορούσε
να είναι λίγο πιο κινητικός ή λίγο πιο έτσι ή λίγο πιο αλλιώς, δεν μπορώ να το κρίνω. Αλλά η βασική στρατηγική στόχευση της χώρας που λέει ότι έχουμε διάλογο με τη χώρα παράλληλα με την αποτρεπτική ικανότητα, με τη διατήρηση της αποτρεπτικής ικανότητας, γιατί δεν υπάρχει κανένας τρελός που να λέει ότι πρέπει να μην ψηφίζουμε τις αμυντικές δαπάνες, εκτός ίσως δεν ξέρω ποιος δεν τις ψήφισε στον τελευταίο προϋπολογισμό στη Βουλή. Νομίζω ότι αυτό είναι σταθερή επιλογή και τη στηρίζουν όλες οι ελληνικές κυβερνήσεις και πρέπει να στηριχτεί μέχρι τώρα και έχει αποδώσει αγγελική με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο. Δηλαδή δεν έχουμε επεισόδια, δεν έχουμε οδηγηθεί σε παρόξενση της κατάστασης με την Τουρκία, δεν έχουμε εκχωρήσει κυριαρχικά δικαιώματα, έχουμε εξυγχρονίσει τα αμυντικά μας συστήματα με πολύ πιο γρήγορο τρόπο από την Τουρκία. Κατά συνέπεια, δεν μπορούμε σε αυτό να είμαστε πάρα πολύ δυσαρεστημένοι. Τώρα, ότι πρέπει να γίνει μια συζήτηση στη Βουλή, ότι πρέπει να υπάρχει περισσότερη διαφάνεια, όλα αυτά μαζί σου. Αλλά η βασική στρατηγική στόχευση της χώρας νομίζω ότι είναι OK. Ότι δεν μας έχει δημιουργήσει προβλήματα, αντίθετα μας έχει ανοίξει παράθυρα και έχει δημιουργήσει ευκαιρίες. Αυτό όμως είναι μια άλλη συζήτηση, γιατί και έχω πολλά θέματα να πω και εγώ για την κυβέρνηση, αλλά άλλη συζήτηση. Τώρα, θέλω να πω 2 κουβέντες μόνο για τη Μέση Ανατολή, γιατί είπατε όλοι πάρα πολλά. Εγώ νομίζω ότι στη Μέση Ανατολή πρέπει να είμαστε να κρατηθούμε λίγο. Διότι είναι προφανές ότι έχουν αλλάξει όλοι οι συσχετισμοί στην περιοχή. Ακόμα όμως δεν έχουν διαμορφωθεί καινούργοι και δεν ξέρουμε πώς θα διαμορφωθούν ακόμα οι καινούργοι αυτοί, ούτε μπορούμε να τους προβλέψουμε, διότι είναι πάρα πολλοί οι παίκτες και δεν τους γνωρίζουμε αυτούς τους παίκτες οι οποίοι έχουν αναδυθεί το τελευταίο διάστημα. Θέλω να θυμίσω ότι όλο αυτό το νταβαντούρι στη Μέση Ανατολή ξεκίνησε από την επίθεση στο Ισραήλ, από την επίθεση της Χαμάς στο Ισραήλ. Και μάλιστα τότε συνεχίστηκε με τη γενοκτονία του Ισραήλ στη Γάζα και συνεχίζεται με τη γενοκτονία του Ισραήλ στη Γάζα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή υπάρχει επιστηστική κρίση, υπάρχουν παιδιά που πεθαίνουν, υπάρχει στρατηγική του Ισραήλ να κάνουμε οικόπεδο όλη τη Γάζα. Αυτά εξακολουθούν να υπάρχουν. Παράλληλα όμως κινητοποιήθηκαν και μια σειρά δυνάμεις γύρω-τριγύρω, χωρίς να πάμε σε ένα γενικευμένο πόλεμο, που όμως είχαν σαν αποτέλεσμα την αποδυνάμωση του άξονα της αντίστασης, του άξονα του κακού, δηλαδή της Χεσμολάχ, της Χαμάς και του Ιράν. Αυτή τη στιγμή αυτό είναι το μόνο δεδομένο που έχουμε για την περιοχή και η ανατροπή στη Συρία, η οποία ανατροπή στη Συρία και αυτή δεν έχει δώσει ένα συγκεκριμένο αποτέλεσμα γεωστρατηγικό ακόμα, ούτε πολιτικό, όπως επίσης και η στρατηγική του Ισραήλ, όπως πολύ σωστά είπε ο Παναγιώτης, δεν έχει καταλήξει κάπου σε ένα συμπέρασμα. Να ξέρουμε τελικά ότι θα έχουμε 2 κράτη, θα έχουμε ένα ομόσπονδο, θα έχουμε ένα κράτος που θα παρέχει περισσότερα δικαιώματα στους Παλαιστίνους. Δεν έχει καταλήξει αυτή η στρατηγική του Ισραήλ. Είναι η γνωστή φράση του Νετανιάχου μέχρι την τελική νίκη, αλλά δεν έχει προσδιοριστεί κατ' ουδένα τρόπο ποια είναι αυτή η τελική νίκη. Άρα αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε πώς διαμορφώνονται οι ισορροπίες. Και μην τρελαινόμαστε τόσο πολύ με το ότι ξεκίνησε μια συζήτηση με την επέκταση της Συριακής ΑΟΣ. Ποια Συριακής ΑΟΣ, ποια Συριακής κυβέρνησης, ποια αναγνώριση της Συριακής κυβέρνησης από το διεθνές δίκαιο, από τη διεθνή σκηνή, από τους παίκτες τους υπόλοιπους στον πλανήτη. Δηλαδή, δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα επειδή ο Ερντογάν έκανε μια κίνηση στη σκακέρα. Να κινηθούμε διπλωματικά, να στείλουμε τους ανθρώπους μας, να τα κάνουμε όλα, αλλά δεν σημαίνει ότι επειδή έγινε αυτό το πράγμα, αυτό κατευθείαν θα συμβεί. Διότι εκεί, όπως σωστά είπε ο Στέλιος, δεν ξέρουμε ποια κυβέρνηση έχουμε. Δεν ξέρουμε αν εκπροσωπεί τη Δαμασκό ή τη Συρία. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει στα υψίπεδα του Γκολάν. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει με το Κουρδιστάν. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει με τους χριστιανούς που ζουν στη Συρία. Δεν ξέρουμε ακόμα πόσο θα σεβαστεί τα ανθρώπινα δικαιώματα η καινούρια πολιτική ηγεσία, πράγμα που αποτελεί και ένα διαβατήριο για την ένταξή της και την αποδοχή της από τον υπόλοιπο δυτικό κόσμο. Άρα θέλω να πω να είμαστε λίγο πιο μετριοπαθείς, λίγο πιο επιφυλακτικοί, αυτή είναι η λέξη, όχι μετριοπαθείς, να είμαστε λίγο πιο επιφυλακτικοί για το τι ακριβώς θα διαμορφωθεί. Σίγουρα είναι ένα καινούριο τοπίο, είναι λίγο αχαρτογράφητο. Πρέπει να είμαστε πολύ κινητικοί, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, πρέπει να υποστηρίζουμε πάντα τα ανθρώπινα δικαιώματα, γιατί υπό οποιασδήποτε συνθήκες, γιατί βλέπω τώρα ότι γίνεται μια προσπάθεια εκεί στη Συρία, οι γυναίκες οι οποίες, θα μιλάνε αλλά δεν θα τραγουδάνε, θα πηγαίνουν στο δημοτικό αλλά δεν θα πηγαίνουν Δεν υπάρχουν τέτοια θέματα. Δεν υπάρχουν τέτοια θέματα. Ένα καθεστώς για να γίνει αποδεκτό από το δυτικό πολιτισμένο κόσμο πρέπει να δίνει πλήρη δικαιώματα στα 2 φύλλα.
και στις υπόλοιπες μειονότητες φυσικά, αλλά κατά μείζωνα λόγο τώρα στα δύο φύλλα. Και κλείνω με το εξής. Που το λέω έτσι απλά επειδή το ανέφερε νομίζω η Αγγελική, ήδη θυμάμαι. Τα αποτελέσματα από την εξέγερση, αυτό που είχαμε ονομάσει Αραβική Άνοιξη, δυστυχώς δεν έχουν οδηγήσει στα αναμενόμενα αποτελέσματα. Και αυτό είναι ένα case study για μελέτη, ένα σενάριο για μελέτη. Βλέπουμε ότι κάθε απομάκρυνση ενός απολυταρχικού ηγέτη από αυτά τα καθεστώτα αντικαθίσταται από έναν περισσότερο απολυταρχικό ηγέτη, αγνώστου προελεύσεως και αγνώστου προοπτικής. Οπότε εκεί μπροστά βρισκόμαστε σε ένα δίλημμα τι πρέπει να κάνουμε. Έχουμε δοκιμάσει, η Δύση έχει δοκιμάσει πολλές στρατηγικές κατά καιρούς, από τις επεμβάσεις μέχρι τους οικονομικούς αποκλεισμούς, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Άρα εδώ χρειάζεται ένας επαναπροσδιορισμός των σχέσεων με έναν κόσμο που αναδύεται, που ζητά περισσότερη δημοκρατία, περισσότερη οικονομική ανάπτυξη, περισσότερη ελευθερία. Πάντως αναζητά κάτι διαφορετικό από αυτό που συμβαίνει τώρα με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο. Και πρέπει ολόκληρος ο δυτικός κόσμος, ο πολιτισμένος κόσμος, πώς να το πω τώρα έτσι, θα έλεγα ο κόσμος που βλέπει τα πράγματα πιο ανοιχτά, με ένα πιο ανοιχτό μάτι, να επαναπροσδιορίσει τη στάση του απέναντι σε αυτή την περιοχή και σε αυτά τα καθεστώτα. Απλώς, αν μου επιτρέπεις, θα πρέπει να αρχίσουμε να βλέπουμε και τι γίνεται στο πεδίο. Δηλαδή, έγινε η Αραβική Άνοιξη, όπως είπαμε. Στο πεδίο, μετά στην Αίγυπτο, κυριάρχησε η μουσουλμανική αδερφότητα, γιατί η ίδια στο πεδίο είχε δίκτυα, είχε ανθρώπους που υποστήριζαν άλλους ανθρώπους. Προφανώς, μα αυτό σου λέει. Το ίδιο έγινε στην Παλαιστινιακή Αρχή, που έχασε η Φατάχ και πήγε η Χαμάς. Συμφωνώ μαζί σου, Παναγιώτη. Και γι' αυτό πρέπει να δούμε πώς θα διαχειριστούμε αυτή την κατάσταση. Εμείς την Αραβική Άνοιξη τη θεωρήσαμε σαν μια δημοκρατική έκρηξη, σαν έναν δημοκρατικό Big Bang. Και στην πραγματικότητα μετά από αυτό προέκυψαν θρησκευτικά, ισλαμικά καθεστώτα πολύ κλειστά. Σε μερικές περιπτώσεις πολύ πιο ακραία και από τα προηγούμενα καθεστώτα. Στη Συρία θα δούμε πώς θα γίνει. Στην Αίγυπτο όχι πιο ακραίο, αλλά εξαιρετικά αντιδημοκρατικό καθεστώς και πάει λέγοντας. Άρα πρέπει να δούμε λίγο τι συμβαίνει εκεί. Ναι, νομίζω ότι καταρχάς είναι σαφές ότι τα ζητήματα της Μέσης Ανατολής συνδέονται άρρηκτα με τα ελληνοτουρκικά. Δηλαδή αυτό φάνηκε κατευθείαν, έτσι. Νομίζω ότι δεν υπάρχει αμφιβολία. Πρώτον. Δεύτερον, είναι όντως η εικόνα στη Συρία είναι πάρα πολύ ρευστή, πάρα πολύ ασταθής. Δεν ξέρουμε τι θα γεννήσει η επόμενη μέρα και εν τέλει αν αυτή η κυβέρνηση της Δαμασκού, η σημερινή, θα κυριαρχήσει σε όλη τη χώρα κανονικά. Αλλά να σας πω κάτι. Στη Λιβύη ακόμα δεν έχουμε μία ενιαία κυβέρνηση στην πραγματικότητα. Παρ' όλα αυτά η Τουρκία έστησε ένα δικό της παιχνίδι εκεί με το τουρκολιβικό μνημόνιο, το οποίο έχει παραγάγει κάποια πολιτικά αποτελέσματα. Πολιτικά. Νομικά ίσως όχι, είναι θέμα συζήτησης, αλλά οπωσδήποτε πολιτικά μας έχει δυσκολέψει σε διάφορα πράγματα. Άρα λοιπόν, εγώ δεν θεωρώ ότι είναι αυτή τη στιγμή το πιο πιθανό ότι θα δούμε μια ανάλογη άλλα Λιβύη κατάσταση στη Συρία σε σχέση με ένα τουρκο-συριακό μνημόνιο, διότι υπάρχουν και άλλοι παράγοντες εκεί. Δηλαδή το νέο συριακό καθεστώς, έχω την εντύπωση ότι δεν θέλει να έρθει απέναντι στο Ισραήλ, στις Ηνωμένες Πολιτείες κλπ. Διαγράφοντας στην πραγματικότητα την ύπαρξη της Κυπριακής Δημοκρατίας, γιατί περί αυτού πρόκειται. Άρα δεν είναι το θεωρώ το πιο, πώς να το πω, το πιο πιθανό οπωσδήποτε, και σίγουρα η Τουρκία το θέλει πάρα πολύ. Επίσης, το Ισραήλ είναι αυτή τη στιγμή για εμάς η μόνη δικλίδα, θα έλεγε κανείς, το μόνο πέρασμα στην περιοχή. Είναι η μόνη δύναμη που μπορεί, με όλες τις ενστάσεις μπορούμε να έχουμε για την πολιτική του, αλλά μέσα από την πολυετή μας στρατηγική σύμπραξη, είναι η μόνη δύναμη στην περιοχή με την οποία μπορούμε να συζητήσουμε ειλικρινώς και να έχουμε μια σοβαρή συνεργασία. Δεν σημαίνει αυτό ότι πρέπει να κάψουμε τις γέφυρές μας και τις συνδέσεις μας και τις σχέσεις μας με τον αραβικό κόσμο, που δεν είναι, δεν το κάνουμε. Να το κάνουμε, αλλά οπωσδήποτε πρέπει να ξέρουμε
πιο σήμερα να πω εγώ, έτσι σαν σχόλιο όλων των προηγούμενων που άκουσα, και έναν αστερίσκο: δεν θεωρώ ότι ο Ερντογάν ή η Τουρκία γενικά είναι πανίσχυροι. Σε καμία περίπτωση έχουν μια σειρά από πολύ σοβαρά προβλήματα, αλλά έχουν την ικανότητα να ρίχνουν βάρος εκεί που πραγματικά μπορεί να υπάρξει αποτέλεσμα στο πεδίο, και το έχουμε δει αυτό. Νομίζω ότι μπορούμε να δώσουμε μια δεύτερη τοποθέτηση. Αγγελική, Στέλιος. Η Αγγελική θέλει να κάνει... Ο Στέλιος νομίζω ήθελε κάτι να πει πριν. Ναι, σωστά. Θέλω να πω, δεν ξέρω να ακούγομαι, πολύ γρήγορα ορισμένα πραγματάκια. Όλα ξεκίνησαν όχι από τον Οκτώβριο του 2023, αλλά από τις Αβρααμικές Συμφωνίες. Η εξομάλυνση με την πρωτοβουλία των ΗΠΑ και υπό την αιγύδα των ΗΠΑ, η εξομάλυνση των σχέσεων του Ισραήλ με ορισμένες χώρες του αραβικού κόσμου, η οποία έφτανε το καλοκαίρι του 2023. Γνωρίζαμε ότι ο Μοχάμεντ μπιν Σαλμάν πρόκειται να εξομαλύνει τις σχέσεις κάπως και με το Ισραήλ. Ήταν εκείνες οι συνθήκες, αυτές οι εξομαλύνσεις πολλαπλές, διαφόρων λογιών εξομαλύνσεις, δεν ήταν από όλες τις χώρες με τις αραβικές με την ίδια ένταση. Ήταν εκείνες οι προϋποθέσεις που οδήγησαν στην μεγάλη εισβολή των Γαζέων της Χαμάς την 7η Οκτωβρίου του 2023 στο νότιο Ισραήλ, διότι έβλεπαν ότι οι Παλαιστίνοι είχαν μείνει απ' έξω, ότι οι Άραβες αδελφοί ομολεξομάλυναν τις σχέσεις με το Ισραήλ και τους είχαν αφήσει απ' έξω και δεν ξεχάσει. Φυσικά με την παρότρινση του Ιράν, κινηθείτε και εμείς είμαστε μαζί σας. Όσον αφορά το τι είναι η τελική νίκη του Ισραήλ, όπως την έχει ορίσει ο Νετανιάχου, την έχει ορίσει ο Νετανιάχου και η κυβερνητική του εταίροι, είναι η εξάλειψη έως ενός των Χαμασινών τρομοκρατών, αργότερα των τρομοκρατών της Χεσμολάχ, αργότερα του άξονα της αντιστάσεως, δηλαδή του μεγάλου δικτύου των περίπου 22 και ενόπλων οργανώσεων της Quds Force του Ιράν σε Ιράκ, Συρία και Ιεμένη. Αυτός είναι ένας ανεδαφικός στόχος, είναι κάτι το οποίο θα δούμε. Ο πόλεμος συνεχίζεται. Και υπάρχει ένας φόβος ότι οι κυβερνητικοί εταίροι του Μπενιαμίν Νετανιάχου, ο οποίος είναι ένας, όπως είπε και ο Γιάννης, είναι ένας survivalist της πολιτικής, ξέρει να επιβιώνει, οι δύο μεγάλοι τουλάχιστον κυβερνητικοί του εταίροι επιδιώκουν τον χωρισμό, τον de facto χωρισμό της Γάζας σε βορρά και νότο, με το βόρειο τμήμα, τουλάχιστον το βόρειο τμήμα, να παραμένει υπό Ισραηλινή διοίκηση και να επανεπικίζεται από τους επίκους που είχαν φύγει το 2005 και είχαν επιστρέψει ξανά κακώς πίσω στο Ισραήλ. Όσον αφορά τα αποτελέσματα της Αραβικής Άνοιξης, εμείς το είπαμε Αραβική Άνοιξη για να τον ντύσουμε, εμείς οι Δυτικοί, για να τον ντύσουμε με ωραία συμφραζόμενα. Οι ίδιοι οι Άραβες είχαν χρησιμοποιήσει διαφορετικές λέξεις. Στην πραγματικότητα οδήγησε στην πτώση άλλων 3 μπααθικών καθεστώτων. Στην Αίγυπτο, στη Συρία επιχειρήθηκε, δεν πέτυχε, και στη Λιβύη. Ήταν 4 τα μπααθικά καθεστώτα του αραβικού κόσμου. Ιράκ, το οποίο το είχαν καταστρέψει οι Αμερικανοί με τους 2 πολέμους του κόλπου. Ιράκ, Συρία, Αίγυπτος και Λιβύη. Η Λιβύη έπεσε με τον πρώτο λιβικό εμφύλιο. Και έκτοτε δεν είδαμε μία, όπως είπατε πολύ σωστά, μία εξομάλυνση, εκδημοκρατισμό, κάτι ξέρω εγώ. Γιατί στον αραβικό κόσμο υπάρχουν πολύ διαφορετικές αντιλήψεις για την πολιτική οργάνωση ενός τόπου, και δεν θα πω μιας χώρας. Αυτές οι αντιλήψεις που έχουμε εμείς, έθνος, κράτος, χάραξη συνόρων κτλ., δεν επιχωριάζουν μέσα στην αραβική παράδοση. Και ανεφίσαν πάλι με την πτώση των μπααθικών καθεστώτων, ανεφίσαν πάλι οι παλιές φυλετικές οργανώσεις με τους πολεμάρχους και με τους ηγέτες. Αν εμείς ελπίζαμε οι Δυτικοί με την Αραβική Άνοιξη να έρθει ένας εκδημοκρατισμός δυτικού τύπου, αυτό ήταν μια πλάνη. Όσον αφορά τα ελληνοτουρκικά, αν θα πάμε ποτέ στη Χάγη ή όχι, μπορεί να έχουμε δει στο παρελθόν τον Ερντογάν να κάνει κολοτούμπες, αλλά τις κολοτούμπες κάνει πάντοτε για να προσεγγίσει κάποια δύναμη την οποία τη σέβεται και την εκτιμά φοβικά, θα έλεγα, γιατί τη θεωρεί ανταγωνιστική, πολύ ισχυρή. Όχι δηλαδή με αυτούς που ο ίδιος θεωρεί ότι είναι λάσονες παίκτες στην περιοχή. Για να πάμε στη Χάγη, θα πρέπει πρώτα να αναγνωρίσει ο Ερντογάν, αυτό γίνεται βέβαια, γίνεται. Έστω ad hoc, στο συμφωνητικό, μόνο τη διοικησία της Χάγης μόνο για αυτό το θέμα, αλλά κυρίως να αποδεχθεί κάτι που είναι ακόμα πιο επικίνδυνο για την Τουρκία,
όχι την αρμοδιότητα μόνο αυτού του διεθνούς διαιτητικού οργάνου, που ad hoc γίνεται, αλλά το νομικό πλαίσιο. Και η Τουρκία δεν έχει υπογράψει ούτε αναγνωρίζει την Ούγκλος του 1982, που είναι το νομικό πλαίσιο που προτείνει η Ελλάδα. Υπάρχει μεγάλη φλιαρία από το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών όλο αυτό το διάστημα, επί Υπουργείας Γιώργου Γεραπετρίτη, περισσότερα από αυτά που λέει η Άγκυρα, λέει η Ελλάδα, με διαρροές κτλ., για το αν υπάρχουν ελπίδες να πάμε, μέχρι που τελικά στο πρόσφατο φόρουμ των Δελφών ο Πρωθυπουργός είπε ότι δεν βλέπει προοπτική να πάμε σύντομα. Όσον αφορά το τι κάναμε για το τουρκολιβικό μνημόνιο, η αλήθεια είναι ότι για ένα μεγάλο διάστημα εξαντλήθηκαμε στις δημόσιες διεθνείς καταγγελίες. Επιχειρήσαμε με την ελληνική οριοθέτηση ΑΟΣ με ένα νόμιμο χαρτί να ακυρώσουμε το τουρκολιβικό μνημόνιο. Στο πρόσφατο όμως καλοκαιρινό περιστατικό της Κάσου Καλύμνου για την πόντιση του ηλεκτρικού καλωδίου, εκεί πέρα τα πράγματα ξαναθόλωσαν. Διότι η Τουρκία έστειλε 5 πολεμικά σκάφη, και όχι απλά κάπου του λιμενικού, να παρεμποδίσουν την κίνηση του Ιταλικού ερευνητικού σκάφους έξω από τα ελληνικά χωρικά ύδατα. Όπως πολύ σωστά είπε η Αγγελική, θα πρέπει να εξετάσουμε αν τυχόν οριοθετηθεί ΑΟΣ Τουρκία-Συρίας, θα δούμε, και έτσι αυτό το κουρελόχαρτο της διακήρυξης των Αθηνών καταστεί πλέον διεθνώς κουρελόχαρτο, χωρίς κανένα κύρος, τότε να επεκτείνουμε τις χωρικές μας θάλασσες, στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο, στα 12 ναυτικά μίλια ή στα 10 ναυτικά μίλια. Γιατί το casus belli, τι λέει το casus belli? Το casus belli λέει εάν η Ελλάδα επεκτείνει τα χωρικά της στα 12 ναυτικά μίλια. Δεν λέει κάτι για τα 10, για τα 11. Και υπενθυμίζω για παράδειγμα ότι υπάρχει οριοθέτηση Ελλάδας-Τουρκίας στο σύμπλεγμα του Καστελόριζου από την εποχή της Ιταλικής κατοχής. Οπότε εκεί πέρα δεν τίθεται το ζήτημα. Όσον αφορά τις αμυντικές δαπάνες της Ελλάδας, ο Ντόναλντ Τραμπ είπε ότι θέλει να είναι στο 5% των ΑΕΠ των ατοικών χωρών. Η σύμβουλοι του λένε ότι θα προτείνει το 3,5%. Η Ελλάδα είναι κοντά εκεί, όχι τόσο πολύ φυσικά, είναι πάρα πολύ μεγάλο το ποσό. Το πρόβλημα είναι το εξής. Όσα εξοπλιστικά ακούσαμε το καλοκαίρι να εξαγγέλει ο Υπουργός Άμυνας Νίκος Δένδιας, μέσα στο φθινόπωρο σιωπηρά άρχισαν να μετατίθενται σε μελλοντικότερες στιγμές. Δηλαδή, ουσιαστικά να σβήνουν. Αυτή είναι, για παράδειγμα, η υπόθεση με τα τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού και τα τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, τα TOM και TOMO που λέμε. Όπως και η τέταρτη μπελαρά. Δεν έχει ακόμα υπογραφεί. Είχε εξαγγελθεί. Πολύ ωραία. Επίσης, αυτό το οποίο προωθείται, η F-16 ακόμα δεν έχει, τα F-35 ακόμα δεν έχει συζητηθεί και υπογραφεί. Οπότε, μολονότι στα λόγια η Ελλάδα εξοπλίζεται, ακόμα οι συμβάσεις δεν έχουν πέσει. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι λόγω της ουκρανικής κρίσης, οι πολύ λίγες παγκόσμια μεγάλες βιομηχανίες που φτιάχνουν όπλα λαμβάνουν παραγγελίες από τις ΗΠΑ και από άλλες χώρες που έχουν ήδη υπογράψει συμβάσεις και παραδίδουν και για τα τοπικά οπλοστάσια και για την Ουκρανία. Αν δεν υπογράψει νωρίς, δεν παίρνει σειρά για να παραλάβεις και νωρίς. Λέω αυτό και κλείνω. Το State Department χθες απάντησε στον Μιχάλη Εγνατίου σχετικά με το ερώτημα ποια είναι η τοποθέτηση των ΗΠΑ σε μια πιθανή οριοθέτηση Τουρκίας-Συρίας. Πρώτη απάντηση που έδωσε ο Ματ Μίλλερ, δεν έχουμε προφορικές πλέον ενημερώσεις, έχουμε γραπτές μόνο. Πρώτη απάντηση, ρωτήστε γι' αυτό την Άγκυρα και τη Δαμασκό. Στάνταρ απάντηση του State Department, θέλει να επεκφύγει. Δεύτερη απάντηση, προτείνουμε σε όλους να μην προβαίνουν σε πράξεις που θα προκαλέσουν αναταραχές στις ισορροπίες της περιοχής. Αυτό το αναφέρω και κλείνω, για να μην έχουμε αυταπάτηση για το αν θα διακινδυνεύσει, θα ρισκάρει, θα ξοδέψει πολιτικό κεφάλαιο από μόνη της Ουάσιγκτον, εάν εμείς δεν το ζητήσουμε. Και ό,τι ζητάει η Ελλάδα και η Κύπρος θα πρέπει για να κινηθεί η Ουάσιγκτον να τις προτείνει η Ελλάδα και η Κύπρος, Αθήνα και Λευκοσία και κάποιο αντισύκωμα για να το κάνει αυτό. Δεν γίνεται τίποτα από την καλή την καρδιά. Γίνεται με ανταλλάγματα. Αυτά είχα να πω. Πάνω. Απλά εγώ να πω το εξής, ότι μπορεί να συζητάμε για το αν έχουμε εργαλεία ή δεν έχουμε εργαλεία, για το πώς θα συνομιλήσουμε με την Τουρκία ή το τι θα πούμε με την Τουρκία ή πώς θα τους αναγκάσουμε να είναι στο τραπέζι. Θέλω να πω ότι είχαμε μια στρατηγική. Είχαμε μια στρατηγική, για παράδειγμα, στο Ελσίνκι, που για ένα πολύ μεγάλο διάστημα δούλεψε. Και δούλεψε στη λογική ότι είχαν κάτι να προσμένουν οι ίδιοι, για ένα μεγάλο διάστημα τουλάχιστον, και εμείς ελέγχαμε τη ροή, ελέγχαμε το τι μπορεί να γίνει. Είχαμε μια στρατηγική. Αντίστοιχη στρατηγική μπορεί να είναι και κυρίως για τα οικονομικά θέματα της Τουρκίας. Οπότε
Το να τους έχουμε στο τραπέζι είναι ένας πολύ μεγάλος στόχος. Έχουμε εργαλεία για να τους έχουμε στο τραπέζι, αφού συζητάμε για τα ελληνοτουρκικά. Το να τους έχουμε στο τραπέζι σημαίνει ότι κάποια στιγμή θα αρχίσουμε να τις συζητάμε και βαθύτερα στον τρόπο που μπορούμε να πάμε στη Χάγη, το βαθμό που μπορούμε να πάμε και πώς μπορεί να επιλύσουμε κάποια θέματα. Και σίγουρα από εκεί και πέρα αντίστοιχα εργαλεία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και μαζί με την Κύπρο σε σχέση με την ΑΟΣ. Είναι μια πολύ διαφορετική Τουρκία βέβαια αυτή σήμερα, έτσι, σε σχέση με αυτή τη... Είναι μια πολύ διαφορετική Τουρκία, όμως τα εργαλεία, ειδικά της οικονομικής πίεσης, τα οποία τα έχει ανάγκη η Τουρκία, την οικονομική σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, μια νέα σχέση όσον αφορά τις εμπορικές συναλλαγές, όλα αυτά είναι πράγματα που μπορούμε να εργαλειοποιήσουμε εμείς. Οπότε μπορούμε να τα δούμε και με λίγο πιο αισιόδοξη ματιά ως προς τις δυνατότητές μας. Δεν τις αξιοποιούμε ενδεχομένως με τον καλύτερο δυνατό τρόπο πάντα, αλλά για να τα βλέπουμε και διαφορετικά, η Ελλάδα στο παρελθόν έχει πετύχει μεγαλύτερες διπλωματικές νίκες από ό,τι μπορούμε εμείς αυτή τη στιγμή να αντιλαμβανόμαστε. Δηλαδή, η ελληνική διπλωματία και η κυπριακή δημοκρατία είναι οι διπλωματικές εκείνες υπηρεσίες και οι χώρες που κατάφεραν να βάλουν ένα υποκατοχή στην ουσία, υπό 40% κατοχή κράτος μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι τεράστιο. Για να δώσω τον λόγο ξανά στην Αγγελική και την Αθηνά, να πω ένα δικό μου σχόλιο μόνο, ότι για τα εσωτερικά τα δικά μας εδώ δεν έχουμε αναφερθεί ιδιαίτερα, αλλά έχω την εντύπωση ότι και με δεδομένο ότι είχαμε και σοβαρές αναταράξεις στα δύο κυριότερα κόμματα της αντιπολίτευσης, αλλά και μια συνολική, έτσι θα έλεγε κανείς, συζήτηση για την πορεία της κυβέρνησης στη χρονιά που φεύγει, η Ελλάδα γενικά, μέσα σε έναν τέτοιο κόσμο, ο οποίος είναι αρκετά ασταθής, έχει να επιδείξει μια σταθερότητα και πολιτική, και το, για μένα τουλάχιστον, είναι αξιοσημείωτο. Δεν είναι κακό. Θα ήθελα να είμαστε πιο κινητικοί, όπως ανέφερε και η Αγγελική και ο Στέλιος, σε θέματα διεθνούς πολιτικής ενδεχομένως. Ενδεχομένως ποντάραμε πάρα πολλά υπερβολικά, ίσως, σε όλη αυτή τη διαδικασία της ελληνοτουρκικής προσέγγισης. Βλέπω κάποιες κινήσεις στη Μέση Ανατολή ξανά, εξ ανάγκης ίσως, αλλά γενικά το ότι η Ελλάδα είναι οικονομία και μια κοινωνία που τι γίνεται στην Ευρώπη, νομίζω ότι δεν είναι ένα στοιχείο που πρέπει να το πετάξουμε. Να πάμε στην Αγγελική για να... Απλώς, επειδή κρατάω το ρόλο του χρονομέτρη, να πω ότι εν γνώση μου, αδικώντας την Αγγελική τώρα και την Αθηνά αργότερα, έχουμε 15 λεπτά ακόμα. Εγώ δεν θα ξανατοποθετηθώ. Ωραία. Λοιπόν, εγώ καταλαβαίνω αυτό που λέει ο Γιάννης και δεν θα διαφωνήσω ιδιαίτερα στο κομμάτι της σταθερότητας. Είναι πάρα πολύ σημαντική η σταθερότητα, με δεδομένη και τη συζήτηση με την οποία ξεκινήσαμε αυτή τη συνάντηση. Δηλαδή με το τι συμβαίνει στη Γερμανία, τι συμβαίνει στη Γαλλία. Όμως δεν μπορεί αυτό πάντα να είναι ένα άλοθη στα χέρια της κυβέρνησης. Εγώ το καταλαβαίνω, το αντιλαμβάνομαι, δεν είμαι από αυτούς που ζορίζονται πάρα πολύ, όμως δεν μπορούμε το 2024 και μπαίνοντας στο 2025 να υποδεχόμαστε τη νέα χρονιά ακόμα έχοντας η χώρα στο νομοθετικό της οπλοστάσιο νόμους των μνημονίων. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλές αδικίες οι οποίες έχουν ένα αποτύπωμα στην κοινωνία. Και γιατί το λέω? Νομίζω ότι έχουμε πάλι πρόβλημα με την εικόνα της Αγγελικής και τον ήχο. Αθηνά, να περάσουμε σε σένα. Ναι, εγώ θέλω να καταθέσω τη διαφωνία μου με τα προηγούμενα για τα ελληνοτουρκικά, τη βαθιά διαφωνία μου, όχι απλώς τη διαφωνία μου, την οποία την έχω πάρα πολύ κατά καιρούς εκφράσει. Αγγελική, επέστρεψες. Αγγελική, δεν ακούγεσαι και πάλι, οπότε θα ξαναμπούμε στην παλιά διαδικασία να βγεις και να ξαναμπείς. Λοιπόν, εγώ θέλω να καταθέσω τη διαφωνία μου σε σχέση με τα ελληνοτουρκικά, παρά το γεγονός ότι δεν ήταν στη σημερινή ατζέντα, αλλά από ό,τι φαίνεται απασχολεί πάρα πολύ. Αν έχει επιστρέψει η Αγγελική, σταματώ αμέσως. Μας ακούγεσαι? Όχι. Νομίζω δεν μας ακούει καν αυτή τη στιγμή, οπότε συνέχισε και... Ωραία. Εγώ πιστεύω ότι ο μόνος δρόμος είναι ο διάλογος.
συμφωνώ με αυτά που λέει ο Παναγιώτης. Ο μόνος πραγματικός τρόπος και αποτελεσματικός τρόπος, ακολουθώντας και το παράδειγμα του Ελσίνκη, είναι να είμαστε στο τραπέζι του διαλόγου με τους γείτονες, ακόμα και αν δεν έχουμε συγκεκριμένα απτά αποτελέσματα στα μεγάλα ζητήματα. Εξάλλου, κανείς δεν ήταν ανόητος, αφελής ή ρομαντικός να πιστεύει ότι αύριο το πρωί θα πηγαίναμε στη Χάγη με μόνο ένα θέμα, το θέμα της ΑΟΣ και της υφαλοκρηπίδας κτλ. Όλοι εξ αρχής ξέραμε τις δυσκολίες, αλλά αποφασίσαμε, και κατά τη γνώμη μου πάρα πολύ καλά αποφασίσαμε, ότι ο δρόμος της διαπραγμάτευσης, ο δρόμος του διαλόγου, ο δρόμος της συνεννόησης, ο δρόμος των επαφών είναι ο δρόμος που μας εξασφαλίζει περισσότερα ωφέλη. Δεν το έκανε κάποιος γιατί είναι μειοδότης ή γιατί αγαπά τους Τούρκους, το έκανε γιατί ξέρει. Ξαναλέω, βλέποντας το παράδειγμα του Ελσίνκη και από την άλλη πλευρά βλέποντας τις εντάσεις που δημιουργήθηκαν την προηγούμενη περίοδο, που δεν ήμασταν, ας πούμε, στο τραπέζι των συζητήσεων με τους Τούρκους, αποφάσισε ότι αυτό είναι πολύ πιο αποτελεσματικό και πιο επωφελές για τη χώρα. Και θέλω να πιστεύω και θέλω να... Εμένα δεν μου περνάει από το μυαλό ότι αυτή τη στιγμή είναι ανοιχτή μια συζήτηση για την επέκταση των 12 μιλίων, γιατί μιλάμε μεταξύ μας ανοιχτά και πολιτικά. Νομικά, ασφαλώς έχουμε το δικαίωμα. Αλλά δεν πιστεύω ότι κανείς προτείνει σοβαρά ότι η Ελλάδα αύριο θα πρέπει να επεκτείνει τα 12 μίλια, παρά το γεγονός του Καστελόριου, όσα ανέφερε ο Στέλιος, γιατί τότε διαφορετικά θα πρέπει να καταθέσει στο τραπέζι της συζήτησης και την εναλλακτική πρόταση τη συνολική. Όχι μόνο ότι εμείς πάμε και επεκτείνουμε τα 12 μίλια, πώς αντιδρούμε στο Χ, στο Ψ ή στο Ω σενάριο. Και για μένα αυτό το ενδεχόμενο δεν υπάρχει, είναι απολύτως καθαρό και το ξεκαθαρίζω και δημόσια. Τώρα, σε σχέση με αυτά που είπε ο Γιάννης για την εσωτερική πολιτική επικαιρότητα, και επειδή δεν προλάβαμε και δεν ξέρω και αν θα προλάβουμε να πούμε οτιδήποτε σήμερα, εγώ πιστεύω ότι συνέβησαν, παρά το γεγονός ότι δεν έγινε κανένα μείζον πολιτικό γεγονός από αυτά που ξέρω εγώ, συζητούμε πάρα πολλές, κάτι συνταρακτικό δηλαδή που άλλαξε τη ροή της ιστορίας. Υπάρχουν δύο πολύ μεγάλα θέματα τα οποία συνέβησαν στην ελληνική πολιτική σκηνή το προηγούμενο διάστημα. Το ένα είναι η έλλειψη στρατηγικής από τη μεριά της Νέας Δημοκρατίας και του Πρωθυπουργού, μιας καινούργιας στρατηγικής, για τη χρονιά που μας πέρασε. Δηλαδή, τι ακριβώς ήθελε να κάνει η Νέα Δημοκρατία τη χρονιά που μας πέρασε, δεν μας το εξήγησαν ποτέ και δεν μας το εξήγησαν γιατί δεν είχαν κάποια συγκεκριμένη στρατηγική και γι' αυτό δεν έχουμε και κάποιο χειροπιαστό αποτέλεσμα για να το κρίνουμε θετικά ή αρνητικά. Και το δεύτερο είναι η διάλυση της λεγόμενης κεντροαριστεράς, δηλαδή η διάλυση του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία στην πραγματικότητα αναδιατάσσει το πεδίο σε ολόκληρο το πολιτικό σύστημα, όχι μόνο αριστερά της Νέας Δημοκρατίας, γιατί το πέταγμα της πεταλούδας στην κεντροαριστερά προκαλεί αναταράξεις και στην κεντροδεξιά. Και η ανάδειξη του Πασόκ στο ρόλο της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Αυτά όλα δεν έχουν αποκρισταλωθεί ακόμα ως σταθεροί συσχετισμοί στην ελληνική πολιτική ζωή, αλλά οπωσδήποτε βρισκόμαστε σε ένα μεταβατικό στάδιο, το οποίο θα δούμε πώς θα εξελιχθεί τους επόμενους μήνες και μετά την προεδρική εκλογή. Αυτά είναι τα δύο βασικά πολιτικά στοιχεία της περίοδου που πέρασε κατά τη γνώμη μου. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν και άλλα θέματα που θα μπορούσε κανείς να συζητήσει, τα οποία δεν αφορούν μόνο την εσωτερική πολιτική, τον εσωτερικό πολιτικό διάλογο, είναι περισσότερο διεθνή θέματα, αλλά δεν τα βάλαμε καθόλου στη συζήτηση, όπως παραδείγματος χάρη τα θέματα της κλιματικής αλλαγής. Επειδή το λέω, είχαμε επεισόδια αυτού του σύριαλ και στην Ελλάδα με τον Ντάνιελ και με μια σειρά άλλα φαινόμενα, τέτοια πλημμυρικά φαινόμενα. Και κλείνω, το λέω μόνο επιγραμματικά γιατί δεν έχουμε πολύ χώρο και χρόνο. Έχει πολύ μεγάλη σημασία και για την εσωτερική και για τη χώρα μας και για τα όσα συμβαίνουν στην Ελλάδα και για την εξέλιξη της ελληνικής οικονομίας, η συζήτηση που γίνεται για την τεχνητή νοημοσύνη, για την εξέλιξή της και για τους περιορισμούς που πρέπει να θέσουν οι κυβερνήσεις και τα κράτη στην ανάπτυξή της. Τώρα αυτά αναγκαστικά πολύ ελλειπτικά, ελπίζω την επόμενη φορά. Νομίζω ότι δικαιολογημένα θα πρέπει να έχει το χρόνο άπλετο για να κλείσει, με τη μόνη προϋπόθεση ότι μας ακούει η Αγγελική. Θα σας ακούω μια χαρά.
Ωραία, και εμείς ακούμε, οπότε τα επόμενα 6-7 λεπτά είναι δικά σου και μόνο. Ωραία. Θα προσπαθήσω να τα πω πολύ σύντομα. Λοιπόν, καταρχήν, προφανώς θέλω να πω στην Αθηνά ότι δεν είπε κανείς από εδώ, από εμάς τουλάχιστον, ότι δεν πρέπει να συνομιλούμε με την Τουρκία. Δεν γίνεται όμως μόνο να συνομιλούμε με την Τουρκία και εκείνη εντωμεταξύ στη δημόσια εικόνα της, στη διεθνή κοινότητα να δημιουργεί τετελεσμένα. Αυτό κάπως θα πρέπει να αντιμετωπιστεί. Κατά τα λοιπά δεν θα διαφωνήσω. Προφανώς κανείς δεν θέλει πόλεμο. Και η αλήθεια είναι ότι αν το πας στα άκρα, πρέπει να είσαι και προετοιμασμένος για πόλεμο. Δεν είμαστε και δεν το θέλουμε. Τον βλέπουμε να εξελίσσεται στη γειτονιά μας και βλέπουμε τι σημαίνει να έχεις πόλεμο. Τώρα, για τις πολιτικές εξελίξεις στην Ελλάδα, απλά να υπογραμμίσω ότι χωρίς το συγκεκριμένο εκλογικό αποτέλεσμα των ευρωεκλογών δεν θα είχαμε καμία από αυτές τις εξελίξεις. Δηλαδή, η κυβέρνηση δεν θα είχε καταλάβει ότι πέρασε ένας ολόκληρος χρόνος και δεν είχε καμία στρατηγική. Δεν είχε κάτι να μας πει. Έκανε έναν ανασχηματισμό κάποια στιγμή ο Πρωθυπουργός που κανείς δεν κατάλαβε γιατί τον έκανε αυτόν τον ανασχηματισμό. Δηλαδή, πήρε την Αθηνά, την έβαλε στο κρέντιο, πήρε εμένα και με πήγε στο δοντιατρίο. Κανείς δεν κατάλαβε γιατί το έκανε αυτό. Είναι γεγονός. Ούτε γιατί θα κάνει τώρα τον επόμενο που να είναι. Θα δούμε. Ελπίζουμε ο επόμενος να είναι δομικός, να είναι κανονικός δομικός, έτσι λέω. Τι είναι δομικός, Αγγελική? Θέλω να καταλάβω. Για μένα δηλαδή, ναι, όχι, ρωτάω εσένα, δημοσιογραφικά το ρωτάω. Δηλαδή, να κάνει ο Μητσοτάκης δομικό ανασχηματισμό. Δηλαδή, τι να κάνει? Καταρχήν, να δει ότι όλα αυτά τα υπουργεία και όλοι αυτοί οι υφυπουργοί δεν χρειάζονται. Αν θες να πας με ένα σχέδιο τριετίας, να πας δηλαδή τη χώρα στις εκλογές και να έχεις ένα συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Ποιο είναι αυτό που θέλεις? Θες τα νοσοκομεία και τους πιστούς? Ωραία. Πρέπει να έχεις τους καλύτερους σε αυτά τα δύο υπουργεία. Καταρχήν, όλοι αυτοί οι υφυπουργοί, Αθηνά το ξέρεις, εξυπηρετούν αυτοί οι υφυπουργοί. 3 υφυπουργοί, εκ των οποίων οι μισοί και παραπάνω από αυτούς που έχει βάλει ο Μητσοτάκης, δεν έχουν αντικείμενο. Δεν έχουν αντικείμενο. Για παράδειγμα, παίρνει το Υπουργείο Εσωτερικών. Έχει 2 υφυπουργούς. Ένας αποφασίζει, ο Λιβάνιος. Τέλος. Οι άλλοι δεν έχουν χαρτοφυλάκιο. Τι να συζητάμε τώρα? Τι είναι ο δομικός? Το ΙΑΒ της πολιτικής, κατά τη γνώμη μου. Λέω όμως ότι αν ο κόσμος δεν είχε συμπεριφερθεί με αυτόν τον τρόπο, δεν θα είχαμε καμία από αυτές τις εξελίξεις τις οποίες περιέγραψε Αθηνά. Θα είχαμε αυτή την αναστάτωση στο ΣΥΡΙΖΑ. Ο Αλέξης Τσίπρας θα ήταν ακόμα εκεί και θα έλεγε τι ωραίοι που είμαστε. Και πάμε να ασκήσουμε το μνημόνιο, λέμε τώρα. Ούτε το ΠΑΣΟΚ θα είχε γίνει αξιωματική αντιπολίτευση αν δεν είχε υπάρξει αυτός ο πολυκερματισμός της αριστεράς, αν δεν είχαν φύγει 11, αν δεν είχαν φύγει μετά οι Κασελίστας. Πού θα ήταν το ΠΑΣΟΚ? Στο 8, 9, 10, 11, 12. Εκεί δεν θα ήτανε. Το πρόβλημα όμως είναι για μένα ότι κανένα πολιτικό κόμμα αυτή τη στιγμή δεν μπορεί πραγματικά να απαντήσει στην κοινωνία. Ναι, μεν υπάρχει σταθερότητα, συμφωνώ πολύ με τον Γιάννη. Ξέρεις ότι θα πας στη δουλειά σου το πρωί, τέλος του μήνα θα πληρωθεί. Είναι κάποια σταθερά πράγματα. Όμως δεν περνάμε καλά. Δεν είμαστε ευτυχισμένοι σε πολύ μεγάλο βαθμό. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η καθημερινότητά μας. Είμαστε κοινωνία χαμηλών προσδοκιών. Όχι. Αν ήμασταν κοινωνία χαμηλών προσδοκιών, νομίζω ότι θα ήμασταν πάρα πολύ ευχαριστημένοι με όλα αυτά που συμβαίνουν. Δεν θα είχαμε κάποιο θέμα. Έχουμε υψηλές προσδοκίες πια, γιατί είμαστε πολύ κουρασμένοι από την οικονομική κρίση, από την κρίση την υγειονομική, από την ενεργειακή κρίση. Είμαστε πλέον πολύ κουρασμένοι και αυτό φαίνεται. Φαίνεται στις οικογένειες. Οι γονείς δεν ασχολούνται με τα παιδιά. Είναι στους δρόμους και πλακώνονται. Φαίνονται από την ενδοοικογενειακή βία, από τις γυναίκες που δηλαδή αντί να του ανοίξουν το κεφάλι κάθονται και τις ανοίγουν το δικό τους. Αυτό δείχνει μια παραίτηση και μια κούραση. Σε αυτό δεν έχει απαντήσει κανείς. Ό,τι και να γίνει λοιπόν στην κεντροαριστερά, ό,τι και να γίνει δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, ό,τι και να γίνει εξοκοινοβουλευτικά, απάντηση δεν βλέπω εγώ να υπάρχει από το πολιτικό προσωπικό. Δεν υπάρχει. Για ένα κομμάτι της κοινωνίας μιλάω πάντα έτσι, για ένα περίπου 20%, το οποίο πλήρωσε πολύ ακριβά και τα μνημόνια, γιατί ήταν ήδη σε δυσκολία πριν τα μνημόνια, παρέμεινε σε δυσκολία και πιο κάτω και εξακολουθεί να είναι σε δυσκολία. Υπάρχει ένα 20% της ελληνικής κοινωνίας που δεν είναι καλά. Πώς θα το κάνουμε? Και δεν βλέπω απάντηση. Δεν βλέπω. Και με αυτό το πραγματικά αγνό ρεαλισμό τον έλεγχο και όχι αισιόδοξο, αλλά με ένα ρεαλιστικό μήνυμα, να το πω τουλάχιστον, με μια ρεαλιστική διαπίστωση από την Αγγελική Λάζου. Να σας ευχαριστήσουμε για άλλη μια φορά
που ήσασταν εδώ πέρα και βοηθήσατε σε αυτή την ανασκόπηση για το 2024. Ελπίζουμε σε μια ανασκόπηση για το 2025 να έχουμε καλύτερα πράγματα να πούμε. Γιατί αν συνεχίσουμε με αυτό το μοτίβο, δεν νομίζω ότι θα είμαστε ακόμα και σε mood για να κάνουμε κάτι τέτοιο. Να ευχαριστήσουμε και όσους μας παρακολούθησαν και σύντομα με μια ακόμα συζήτηση. Να ευχηθούμε καλή νέα χρονιά. Καλή νέα χρονιά σε όλους. Με υγεία. Με υγεία πάνω απ' όλα και άπαντες παρόντες. Και το 25 βέβαια θα έχουμε κάτι καλύτερο να πούμε. Κάτι θα έχει γίνει σε αυτή τη χώρα. Σε 12 μήνες κάτι θα έχει γίνει. Θα πάρουμε την Eurovision. Έστω και αυτό. Δεν παρακολουθώ Eurovision όμως, τι να κάνουμε. Εντάξει, την παρακολουθήσω, να την πάρουμε. Καλή συνέχεια σε όλους. Καλό βράδυ, γεια σας. Καλό βράδυ. Γεια.